Δεν υπάρχει προσωπικό. Κύριε Μαρκογιαννάκη, προσωπικού. Βεβαίως προσωπικού. Διότι ο κύριος συνάδελφος, ο οποίος πήρε τόσο φόρα έτσι έντονης ρητορικής μανίας μέσα σε αυτή την αίθουσα, μας είπε περίπου ότι όσοι είναι ανεξάρτητοι πρέπει να ντρέπονται σε αυτή την αίθουσα. Περίπου αυτό είπε. Και θα παρακαλέσω πάρα πολύ να μου δώσει το λόγο. Επ' αυτό. Ναι. Για δύο λεπτά. Καταρχάς θα πρέπει να ξέρω, κύριος συνάδελφος, ότι ο βουλευτής, κύριε πρόεδρε, αντιπροσωπεύει, όπως ακριβώς λέει το Σύνταγμα, το έθνος. Δεν είναι εκπρόσωπος κανενός αρχηγού και δεν είναι δέσμιος σε καμία περίπτωση του οποιοδήποτε, ο οποίος θέλει κατά τρόπον δικό του αυταρχικό να διοικεί ένα κόμμα. Αλλά από εκεί πέρα θα πρέπει να έχει υπόψη του ότι και κάποιοι διαγράφησαν και έγιναν ανεξάρτητοι, όχι επειδή το ήθελαν, όχι πως δεν έχει δικαίωμα καθένας να είναι ανεξάρτητος, αλλά επειδή ο αρχηγός κάποιου κόμματος, και όσον αφορά τη Νέα Δημοκρατία, ο κύριος Σαμαράς, επέδειξε και ειδικότερα στο πρόσωπό μου πυγμή τάχατες διαγραφής. Και χρησιμοποιεί τη διαγραφή ορισμένων βουλευτών, όχι διότι επιβάλλεται, διότι πρέπει να γίνει διαγραφή, αλλά ως μπαμπούλα και ως δαμόκλος σπάθη, προκειμένου να συγκρατήσει στην κοινοβουλευτική ομάδα άλλους βουλευτές. Το ίδιο έγινε με μένα, το ίδιο βλέπω ότι γίνεται με την περίπτωση του κυρίου Αυγενάκη τώρα. Και θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικότερος ο κύριος συνάδελφος όταν αναφέρεται σε κάποιους συναδέλφους, η ιστορία των οποίων είναι δεδομένη και οι θυσίες των οποίων για την παράταξή τους είναι θυσίες δεκαετιών και μεγάλες. Χωρίς να έχουν κληρονομηθεί τίποτα, να έχει κληρονομηθεί τίποτα, αυτά τα οποία κατεκτήθησαν, δόθηκαν, θυσιάστηκαν προς χάρη των αρχών της ιδεολογίας του κόμματός των. Και ήρθε κάποιος κάποια στιγμή, ο οποίος βαρύνεται με όσα βαρύνεται και άρχισε τις διαγραφές. Με γεια του, με χαρά του, και θα δείτε που θα οδηγήσει αυτό το μεγάλο κόμμα εξουσίας στη Νέα Δημοκρατία. Κύριε Τζαβέρα. Λαγάς, μακριά από εμένα κάθε πρόθεση προσωπικής προσβολής του κάθε συνάδελφου μου. Τον κύριο Μαρκογιαννάκη τον σέβομαι και τον εκτιμάω σαν προσωπικότητα. Άλλωστε έχω συνεργαστεί στο παρελθόν σε διάφορες κοινοβουλευτικές διαδικασίες μαζί του. Δεν έχω επουδενή τέτοια πρόθεση. Όμως η συλλογιστική εξέλιξη του λόγου μου ήταν τέτοια ώστε να αναφέρουμε σε καταστάσεις και σε ιστορικές συνθήκες. Από εκεί και πέρα ο καθένας είναι αντιμέτωπος με τα επιχειρήματά μου και όχι βέβαια με αυτή την, αν θέλετε, τάση να προσωποποιηθεί ο λόγος μου. Επουδενή δεν έχω την παραμικρή, επαναλαμβάνω, πρόθεση να μειώσω την υπόλοιψη και την τιμή κάθε συναδέλφου, την οποία εκ των προτέρων τη θεωρώ ότι είναι απαραβίαστη. Μετά από τις...